Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ένα καινούριο παιχνίδι. Φαίνεται πως λέγεται. Τέλος πάντων, ο σκοπός του παιχνιδιού είναι να πας σε μια ομάδα είτε στα μάτια είτε στους τρομοκράτες και πρέπει να σκοτώσεις τους αντιπάλους. Έχει διάφορα όπλα. Συνήθως ξεκινάς με ένα αρκετά μικρό πιστολάκι και ένα μαχαίρι. Άλλο. Πού να πάω. Αυτόματο. Ωραία. Είμαι στα μάτια. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι είναι αρκετά διασκεδαστικό για τα αγοράκια ειδικά. Τα κοριτσάκια δεν νομίζω ότι τους αρέσει. Εντάξει, τέλος πάντων. Πάμε να κάποιος με τροβλάει. Ποιος με πόντο. Άντε, γεια. Ρούφα σφαίρες. Θα... Όλοι εδώ. Πάει κι αυτός. Σκοτώσε το δικό μου. Reload τις σφαίρες. Και έτσι νικήσαμε. Τέλος πάντων, αυτός είναι ο σκοπός του παιχνιδιού. Τώρα για να έχει και περισσότερη πλάκα. Θα περάσω και όπλο. Τίποτα δεν μπορώ. Flash grip. Έχει ροβομβίδα πήρα. Θα τη ρίξω. Οπα. Φύγε. Άρα σου χτύψω μια σφαίρα. Κάτσε να μαχάσουνε. Θα γίνει τώρα όλα άσπρα. Εντάξει, μπράβο. Δεν έχω σκοτώσει κανέναν ακόμα. Όχι, ρομοβίδα! Μαχαίρι! Πού τους σκότωσα. Πού πήγε. Ο τους δάτος. Άντε, θέλω να σκοτώσω κανέναν. Μου φύγαν και οι δύο. Άντε, γεια. Δύο. Έχεις όπλο? Όχι. Πώς όμως στο νερό. Πού είναι ο άλλος, νάτος. Το κόκκινο που βλέπετε εδώ είναι αυτός. Κάπου τώρα πρέπει να τον βρω. Δεν έχω τον χρόνο. Γιατί... Κάτσε να κάνουμε ένα. Θέλω να σκοτώσω, να πάρω και το όπλο. Δεν μου αρέσει με το πιστόλι. Πού είναι, τον έχασα.
δεν ήταν, εντάξει. Μα γιατί... Για το δεύτερο μεν είναι. Βρω. Τόσο είναι. Αυτό δεν... Όχι, όχι! Πέθανε. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το παιχνίδι. Αν σας αρέσει, κάντε ένα like και αφήστε μου και ένα comment να μου πείτε τη γνώμη σας. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το Critical Strike, δεν θυμάμαι, εντάξει. Τα λέμε μέχρι το επόμενο παιχνίδι και βίντεο.